παλαιός πύργος ελέγχου, που βρισκόταν στις εγκαταστάσεις του Δυτικού, μεταφέρθηκε στο Ανατολικό, όπου στεγάζονται μέχρι και σήμερα οι εγκαταστάσεις της εναέριας κυκλοφορίας. Αργότερα, τη δεκαετία του 90, κατασκευάστηκε ο νέος πύργος, που είναι και ο τελευταίος που θα λειτουργήσει στο ελληνικό. Η ανατολική πλευρά του ελληνικού εξυπηρετούσε όλες τις ξένες αεροπορικές εταιρείες που εκτελούσαν είτε προγραμματισμένες πτήσεις, είτε πτήσεις charter, τις κάργο πτήσεις, τα στρατιωτικά και τα ιδιωτικά αεροσκάφη, καθώς και τις υπόλοιπες ελληνικές αεροπορικές εταιρείες πλην της Ολυμπιακής Αεροπορίας, στην οποία δόθηκε αποκλειστική χρήση των εγκαταστάσεων